Shaolin Showdown. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα θα μάθουμε πώς μπορούμε να καθόνουμε το ξύλο πάνω. Όλα τα άλλα θα καθόνουμε. Και θα σκοτάσει. Κάτσε ρε μαλάκα, μας σκοτώσει. Τώρα βρήκε. Μπράβο. Θα κάνουμε μερικές κινήσεις, ωραία. Δεν από πάση και έχουμε να δέξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, πρώτη σκηνή. Λίγο πιο εδώ, δεν φαίνεσαι. Πιο εδώ είναι. Ωραίος εκεί. Πάμε. Πολύ καλό. Δεν πειράζει. Συνεχίζουμε. Πρόσχε ρε. Πού πήγε ο άλλος ρε. Έλα, ανέβα κι άλλα εδώ. Τώρα θα σου κάνω κινήσεις Shaolin. Μην κλάσει πρόσχε. Μαλάκα δεν μπορώ να βγάλω βίντεο. Πηγαίνετε από εδώ να πολεμήσετε λίγο καλύτερα. Κάτσε ρε. Μας πετύχει όλοι. Τι κάνεις βρε. Μπει πρόσχε μην έρθει από εδώ. Κοίτα κάτω. Αου. Ρε μαλάκα. Ρε με έχει σκοτώσει. Φύγε πάρτε. Θα κάνω κορετούπα, Φύγε. Περίμενε. Ελά εδώ εσύ ρε. Πάμε μονομαχία. Shaolin μονομαχία. Πάμε. Παίξτε ρε. Επίδειξε, έπεσε. Ω Μιτζή, πού πήδηξε το παλικάρι ρε. Πού ρε φίλε. Ω Μετζή, βγάλε. Πάμε παιδί. Πέφτεις. Ωραίο. Πέφτει το κινητό τώρα. Λοιπόν, ένα πρόβλημα, δεν βγάζω τόση ώρα, ξέρεις. Πλάκα κάνω ρε. Πού πας ρε. Βγάζε καράμετρο. Τι άνδρας. Το μέρος ρε, να μην δούνε πως είναι ωραία εδώ. Έχετε χαρτιδάρα τώρα να πούμε. Δεν χαρτιδάρα. Έλα, θα παίξετε λίγο ξύλο. Έλα τώρα. Έλα, κάνουμε παρκούρ. Κλείστο με. Όχι ρε. Εγώ δεν έχω ξύλο. Περίμενε να διαλέξουμε από τη συλλογή μας. Μην τι... Μπράβο ρε. Μαλάκα, αυτό είναι δικό μου. Συγγνώμη τόση ώρα να κοπάνε ήθελε το δικό μου. Πέρα, το ξέρω αυτό. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι το σπαθί μου. Ναι, είναι σε ξύλινο. Και κοιτάξτε λίγο πόσο καλό είναι. Κουπά να δω βρε. Βλέπετε. Όλα τα πετυχαίνουμε εμείς. Κάτσε, βγάζω και... Κοιτάξτε, τώρα το βλέπετε.
Κάνε άκρη ρε. Τώρα δεν το βλέπετε. Καρφώθηκε λίγο στο ταβάνι, δεν πειράζει. Γεια. Άντε ρε μαλάκα, μια ώρα βγάλει το βίντεο. Εδώ πέρα είναι το τέλειο graffiti. Πάνω σε ένα σπίτι. Ναι, ναι, είναι το τέλειο graffiti. Δεν ξέρουμε ποιος το έχει κάνει. Και λέει LOL. Δεν ξέρω αν το προσέξατε, αλλά είναι πολύ καλό. Εδώ πέρα είμαστε εμείς. Και τώρα μάλλον θα το κλείσω το βίντεο, γιατί τώρα αρχίζει η προπόνηση για μπουκέτα στον τοίχο. Έτσι λέγεται η προπόνηση. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι, αυτός εδώ υποτίθεται ότι είναι ο τοίχος. Και κάνουμε μπουκέτα. Αυτό πόνεσε λίγο, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε το καπάκι, δεν ξέρω αν το έχετε δει. Και εδώ ένας μαλάκας μας χτύπησε. Άστο το καπάκι. Λοιπόν, και εδώ πέρα αυτό είναι το χέρι. Και θα βαρέσει τα μπουκέτα τώρα. Κάνε άκρη. Τσακ, βλέπετε. Τώρα έσπασε λίγο και το χέρι, όχι μόνο τείχος. Λοιπόν, αυτό ήταν παιδιά. Κάντε subscribe, ό,τι θέλετε. Γεια σας.